Σήμερα είμαστε στη Βουλγαρία για τριημεράκι και στο πίσω μέρος του μυαλού μου είχα μια σκέψη, παιδί μου, από πού ξεκινάει ο Εύρος. Είχα κάνει την έρευνά μου και από ό,τι κατάλαβα ξεκινάει από τη Βουλγαρία, από κάτι λίμνες. Λέγεται η περιοχή Seven Lakes Rila. Το Rila, από ό,τι κατάλαβα, είναι μια οροσειρά. Αστυνομία εδώ, πολύ ωραία. Και πας εκεί με πεζοπορία ή με lift. Από ό,τι κατάλαβα τώρα στο ίντερνετ που το ψάξα λίγο, το lift είναι χαλασμένο, γίνονται εργασίες και αν δεν κάνω λάθος 2 ώρες πεζοπορία αν κάνεις, ανεβαίνεις τέρμα πάνω στον τερματισμό του lift και από εκεί έχεις άλλες 3-4 ώρες πάνω κάτω για να κάνεις την πεζοπορία και να δεις σχεδόν όλες τις λίμνες. Δεν ξέρω τι θα καταφέρουμε να δούμε, πάμε λίγο γιόλο, αλλά αυτό είναι το πλάνο του ταξιδιού και ελπίζω να τα καταφέρουμε. Τώρα θα μένουμε στο Μπόροβετς που είναι μία ώρα και 1/4 μακριά από αυτό, από αυτή τη διαδρομή, από το Ρίλα τέλος πάντων. Νομίζω πας στο Πανισίστε για το lift του Ρίλα, τι άλλο, και κάποιες συμβουλές για Βουλγαρία, όπως έχουμε ξαναπεί που πηγαίναμε και στη συναυλία των Slipknot. Πρέπει να έχεις ανοιχτά τα φώτα και να βγάλεις βινέτκα που είναι κάτι σαν διόδια, απλά δεν έχει διόδια, κάτι σαν τέλη κυκλοφορίας. Εμείς τη βγάλαμε για μία εβδομάδα 6 ευρώ και αυτά πάνω κάτω. Θα περάσουμε Φιλιππούπολη και πάμε για Μπόροβετς, γύρω στις 3 ώρες διαδρομή. Καλό ταξίδι να έχουμε αυτά. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε. Είναι μέσα σε ένα ξενοδοχείο που το δωμάτιο του έχουν κάνει φάση Airbnb. Εμείς νομίζουμε ότι Airbnb κλείσαμε. Είναι δωματιάρο πραγματικά. Πάμε να κάνουμε το room tour. Εδώ είναι η κουζίνα.
Και το μπανάκι. Έχω βάλει και μια πλεκτή μπλούζα για να είμαι Βαλκάνιος. Και άμα σας δείξω τη θέα θα πάθετε πλάκα. Και όλα αυτά με 100 ευρώ. Καλημέρα παιδες, ήπιαμε το καφεδάκι μας, φάγαμε και το πρωινούλι μας και έχουμε περίπου 50 με 1 ώρα διαδρομή, 50 λεπτά εννοώ. Και από ό,τι είδα τα lift είναι κλειστά, προσωρινά. Θα πάμε τώρα, έχει ένα πάρκινγκ που ξεκινάει η πεζοπορία και ο Θεός βοηθός. Δεν ξέρω πόσες ώρες θα κάνουμε και αν καταφέρουμε να ανέβουμε σε όλες τις λίμνες, αλλά έστω μία πρέπει να δούμε. Αλλά για να τη δούμε αυτή τη μία πρέπει να ανέβουμε αρκετά πάνω. Τώρα δεν ξέρω πώς θα ανέβω εκεί πάνω με τι ρούχα, αλλά πιστεύω δεν θα κάνει πολύ κρύο. Κατευθυνθείτε βορειοανατολικά. Οκ. Λοιπόν παιδες, το lift όπως είχαμε πει δεν λειτουργεί. Αλλά τώρα βρήκαμε κάτι αλάνια, δεν ξέρω, λίγο μάφια. Έχουν κάτι τζιπάκια και είπαν ότι θα μας ανεβάσουν τέρμα πάνω στο καταφύγιο. Πληρώσαμε 30 λέβα το άτομο για ανέβασμα και κατέβασμα. Και το lift έκανε 15 λέβα περίπου. Човек, вот, не се ли оправи?
Или то викаш от този джип да боли теб. Πάλι καλά πήραμε αυτούς τους διακίνητες, γιατί αλλιώς δεν νομίζω να βλέπουμε τις λίμνες. Θα τις βλέπαμε, αλλά θα τρώγαμε όλη τη μέρα στο ανέμασμα.
Καλημέρα παιδες. Σήμερα είναι Κυριακή, ήρθαμε την Παρασκευή. Χθες αφιερώσαμε όλη τη μέρα στο Ρίλα, όπως είδατε. Τώρα είναι λίγο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα, διότι δεν είχαμε κάνει και πολύ έλεγχο πώς είναι τα πράγματα εδώ και πού να μείνεις και τα λοιπά. Τώρα είναι, όπως σας είπα, λίγο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Εδώ στο Μπόροβετς ανοίγει η σεζόν γύρω στο Δεκέμβριο. Έρχονται όλοι οι σκιέρ και τα λοιπά. Αν επιλέξετε να έρθετε για το Ρίλα, είναι γύρω στη 1 ώρα από εδώ. Οπότε δεν ξέρω αν σας συμφέρει να μείνετε εδώ. Αν έρθετε μόνο για το Ρίλα, μπορείτε να μείνετε στο Πανισίστε. Τώρα εδώ κοντά είναι και μια κομμόπολη, το Σαμόκοβο, κάπως έτσι, που περάσαμε και χτες, που λογικά έχει Airbnb και ξενοδοχεία, απλά δεν είναι τόσο γραφικά, τόσο όμορφα μέσα στη φύση κτλ. Στο χέρι σας είναι να αποφασίσετε. Και αφού είδαμε τον Μπόροβετς, λίγο πώς είναι τη μέρα, σήμερα είναι η τελευταία μέρα, δηλαδή αύριο φεύγουμε και είχαμε 2 διαδρομές να κάνουμε. Το Belly Scar που έχει κάτι γέφυρες, είναι ωραία για πεζοπορία, και το Black Rock που επιλέξαμε είναι εδώ στο Μπόροβετς. Δεν ξέρω άμα είναι εύκολη διαδρομή, και οι δύο βασικά ψιλοεύκολες είναι, απλά αυτή έχει και λίγο ανάβαση. Πάμε και ελπίζω να αξίζει.